Το καλοκαίρι κόντευε να τελειώσει. Μία μεγάλη χελιδόνα είπε τότε μία μέρα στο χελιδονάκι, το παιδάκι της: «Μικρό μου, θα φύγουμε, θα πάμε ταξίδι μακρινό, σε λίγες ημέρες θα ξεκινήσουμε». «Μα γιατί να φύγουμε, μητέρα, δεν είναι ωραία εδώ? Εδώ κανένας δεν μας πειράζει. Τα παιδάκια μας αγαπούν, δεν χαλούν τη φωλίτσα μας. Εδώ βρίσκουμε και μυγίτσες και κουνούπια και τρώμε. Γιατί να φύγουμε?» «Αργότερα, παιδάκι μου, εδώ θα αρχίσουν παγωνιές και χιόνια. Τα κουνούπια και οι μύγες θα χαθούν. Αν μείνουμε, θα πεθάνουμε από το κρύο και από την πείνα. Εδώ θα γυρίσουμε πάλι την άνοιξη». Σε λίγες ημέρες τα χελιδόνια μαζεύτηκαν στην εξοχή. Κάθισαν επάνω στα τηλεγραφικά σύρματα. Ένα δυνατό χελιδόνι που ήταν ο αρχηγός τους είπε: «Ακούστε με, αδέρφια, τώρα που θα φύγουμε έχουμε ταξίδι μακρινό. Έχουμε να περάσουμε πλατιά θάλασσα. Αλλά μη φοβάστε, εμπρός και πίσω θα πηγαίνουν τα χελιδόνια τα δυνατά, στη μέση τα αδύνατα. Αν κανένα κουραστεί, θα το πάρουν στη ράχη τους τα δυνατά. Μπορεί να βρεθεί και κανένα πλοίο». Το ξεκίνημα έγινε τη νύχτα, τότε που τα γεράκια και οι αετοί κοιμούνταν. Το πρωί τα παιδάκια, σαν δεν είδαν τα χελιδόνια, λυπήθηκαν. Κατάλαβαν πως έφυγαν και τους ευχήθηκαν: «Καλό ταξίδι, αγαπημένα μας πουλιά, την άνοιξη πάλι να κοπιάσετε. Οι φωλίτσες σας θα μείνουν απείραχτες. Στο καλό να πάτε, στο καλό».